Ονομάζομαι Παναγιώτης Πάτρας και είμαι Γενικός Διευθυντής της Αναπτυξιακής Τρικάλων, της τοπικής αναπτυξιακής ανώνυμης εταιρείας που υλοποιεί το πρόγραμμα Leaders στην ευρύτερη περιοχή του νομού Τρικάλων. Τα τρίκαλα είναι ξακουστά για τα κρέατα, είναι ξακουστά για τα γαλακτοκομικά τους, κυρίως για τα τυριά, φέτα αλλά και το κασέρι. Είναι ξακουστή επίσης για τα υνοπνευματώδη της, τα κρασιά αλλά κυρίως το τσίπουρο και βέβαια διάφορα ζυμαρικά όπως είναι οι χιλοπίτες, όπως είναι οι τραχανάδες, όπως είναι το μπλιγούρι. Η Αναπτυξιακή Τρικάλων είναι μία από τις 21 εταιρείες που συμμετέχουμε στο διατοπικό σχέδιο με τίτλο Ελλήνων Γεύσεις Εκλεκτές, το οποίο υποστηρίζεται από το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης Leader και αφορά και σκοπό έχει την ανάδειξη των ποιοτικών τοπικών αγροτικών προϊόντων διαμέσου της παραδοσιακής κουζίνας και της γαστρονομικής παράδοσης της κάθε περιοχής. Είμαι η Ζαχαρούλα Γιαβρούτα-Λούδα και βρισκόμαστε στη Διάβα Καλαμπάκας. Εδώ από το 2006, μαζί με τον σύζυγό μου, τον Κωνσταντίνο Λούδα, έχουμε δημιουργήσει ένα μικρό και οικογενειακό εινοποιείο. Ο πρώτος τρίγος μας έγινε το 2006 και το 2008 ολοκληρώθηκε κατασκευαστικά η δημιουργία του εινοποιείου. Παράγουμε τη σειρά Εβαΐς σε λευκό, ροζέ και κόκκινο, που σημαίνει ευχάριστος δροσερός, ένα μονοπικιλιακό, το Sauvignon Blanc, και το ξινόμαυρο, το οποίο ονομάζεται κόκκινο αμπέλι. Στόχος του εινοποιείου μας είναι με ένα σύγχρονο τρόπο εινοποίησης να αναδείξουμε τις ελληνικές τοπικές ποικιλίες. Βρισκόμαστε σε μια περιοχή που ήδη από το 1933 είχε βραβευτεί για τα κρασιά της στο διαγωνισμό στη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, είμαι ο Διονύσης Γκαντάλης. Βρισκόμαστε στην Καλαμπάκα, είμαστε στο παραδοσιακό εργαστήριο της χαλβαδοπίας Ρόμπου, η οποία παράγει ανελιπώς από το 1924 παραδοσιακό χαλβά. Όταν λέμε παραδοσιακό, εννοούμε ότι αποτελείται από ζάχαρη, νερό, αμύγδαλα και το βούτυρο. Όλα αυτά είναι προϊόντα τα οποία παράγει σε αυθονία η Θεσσαλική γη, γι' αυτό και διατηρήθηκε στο πέρασμα των αιώνων. Και γι' αυτό προτιμάται, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο είναι φρέσκο, είναι της ημέρας, είναι ζεστό και είναι πάρα πολύ αγαπητό. Διατηρούμε κατάστημα στην Καλαμπάκα. Είναι ένα προϊόν το οποίο δύσκολα αποχωρίζεται ο ντόπιος καταναλωτής. Του αρέσει γιατί τα προϊόντα τα γνωρίζει και, όπως προείπα, είναι σε αυθονία στην περιοχή μας. Είμαι η Άρτεμις Σιτσίνα. Βρισκόμαστε στην περιοχή της Καλαμπάκας, στην αρχαία Φαλώρια. Εδώ είναι χτισμένο το εινοποιείο και εμπελώνεις της οικογένειας Βασιλείου Τσίνα. Εδώ παράγουμε κρασιά λευκά, κόκκινα και ροζέ, τσίπουρο με γλυκάνισο και χωρίς γλυκάνισο. Στα λίγα χρόνια της λειτουργίας του εινοποιείου μας, τα κρασιά μας βραβεύονται σε διεθνείς διαγωνισμούς για την ποιότητά τους με χρυσά και ασημένια βραβεία. Στην ποιότητα των κρασιών βοηθάει πολύ το μικροκλίμα της περιοχής, που δίνει έντονα χαρακτηριστικά, αρωματικά πολύ κρασιά με πολύ φρουτώδη αρώματα.
Ονομάζομαι Φωτιάδης Νικόλαος, είμαι επιμελητής αρχιμάγειρος, δουλεύω στην Αθήνα σε ένα μεγάλο χρηματοπιστωτικό ίδρυμα και ταυτόχρονα είμαι πρόεδρος του Ινστιτούτου Ελληνικού Διατροφικού Πολιτισμού και Γαστρονομίας. Το Ινστιτούτο Ελληνικού Διατροφικού Πολιτισμού και Γαστρονομίας ιδρύθηκε πριν ένα χρόνο. Πιάνει όλη την Ελλάδα. Ο στόχος του και ο σκοπός του είναι να μπορέσει να αναδείξει τα ελληνικά προϊόντα, τις ελληνικές πρώτες ύλες και τις τοπικές συνταγές. Ασχολούμαστε κυρίως με την έρευνα των τοπικών συνταγών. Προσπαθούμε να τις συλλέξουμε, να τις αναδείξουμε και μέσα από εκεί να αναδειχθούν και όλα τα προϊόντα της Ελλάδας. Κάνουμε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια, έχουμε διάφορους ανθρώπους από διάφορες ειδικότητες. Θα θέλαμε όσοι πιστεύουν στην ανάδειξη των τοπικών κουζίνων της Ελλάδας να συμμετάσχουν σε αυτό και να είναι σίγουροι ότι η γαστρονομία της Ελλάδας είναι πάρα πολύ μεγάλη και πολυπίκυλη. Θα παρουσιάσουμε 3 συνταγές σήμερα, μία εκ των οποίων θα σας δείξουμε αυτή τη στιγμή στο χώρο που βρισκόμαστε. Αυτή η συνταγή είναι λουκάνικα τρικάλων με πράσο, τα οποία όμως εμείς θα τα πάρουμε και θα τα κάνουμε κεφτέδες, τους παραδοσιακούς κεφτέδες που έχουμε. Θα τους αναμίξουμε με φρούτα, γιατί στην παράδοση των Ελλήνων υπήρχαν φρούτα στη διατροφή τους και θα τους συνοδεύσουμε με πληγούρι. Η συνταγή αυτή με τους κεφτέδες γίνεται με λουκάνικο, το παραδοσιακό λουκάνικο των τρικάλων, το οποίο το παίρνουμε, το ανοίγουμε, το βγάζουμε από το έντερο, το κάνουμε κιμά, το ψιλοκόβουμε, είναι ήδη χοντροκομμένος κιμάς, δεν χρειάζεται να βάλουμε τίποτα γιατί έχει όλα τα υλικά μέσα, από το αλάτι μέχρι και τα λαχανικά. Βάζουμε το αυγό, όπως βάζουμε κανονικά στους κεφτέδες για να υπάρχει η σύνδεση. Τις σταφίδες που είναι οι αγαπημένες, οι μαύρες σταφίδες των Ελλήνων. Διάφορα φρούτα όπως βερίκοκο, ροδάκινο, κυρίως ξηρά φρούτα. Και τη φρυγανιά την τριμμένη. Δεν χρειάζεται ούτε λιπαρή ουσία, ούτε τίποτα άλλο πρόσθετο. Φτιάχνουμε τους κεφτέδες μας σε στρογγυλό σχήμα, τους περνάμε από το αλεύρι και τους τηγανίζουμε με ελαιόλαδο. Στην πορεία παίρνουμε το πληγούρι, το οποίο το βράζουμε, το σπασμένο σιτάρι λοιπόν, το οποίο το σοτάρουμε σε ένα τηγάνι με κρεμμύδι ψιλοκομμένο και προσθέτουμε ντομάτα, με ελαιόλαδο τα σοτάρουμε αυτά. Το αφήνουμε να τελειώσει εκεί, σερβίρουμε και βάζουμε από πάνω τους κεφτέδες μας σαν να είναι ένα ριζότο από πληγούρι με τους κεφτέδες. Μπίνα, βρισκόμαστε στα Τρίκαλα, στη βιοτεχνία Σαμαρίνα. Παράγουμε παραδοσιακά ζυμαρικά, τραχανάδες, χυλοπίτες και ό,τι αφορά το ζυμαρικό. Ακολουθούμε την παράδοση του τόπου μας και σήμερα θα φτιάξουμε μια παραδοσιακή πίτα του κάμπου, εύκολη, με διάφορα υλικά, κολοκύθι, τραχανά, γλυκό, τυρί, αυγά, γάλα, βούτυρο και αλεύρι. Ξεκινάμε χρησιμοποιώντας το κολοκύθι. Ρίχνω μέσα στο κολοκύθι τα αυγά. Θα ρίξω το γάλα τώρα. Θα προσθέσω τον τραχανά, το γλυκό τον οποίο έχω βράσει και βάζω και το τυρί. Αλείφουμε το ταψί μας, γίνεται ένας χυλός. Αλείφουμε το ταψί μας με βούτυρο και προσθέτουμε το χυλό. Λίγο τυρί τριμμένο από πάνω και η πίτα μας είναι έτοιμη για ψήσιμο.